Αυτό είναι το δεύτερο part στο οποίο κάνουμε rank τα bosses του Bloodborne και έρχεται άλλο ένα στο οποίο θα κάνουμε rank τα bosses από το DLC του Bloodborne. Καλή σας ακρόαση. Και πάμε τώρα στο One Reborn. Το οποίο... Αυτό το boss, ρε φίλε. Το οποίο νομίζω ότι πάλι είναι ένα boss το οποίο είναι πιο ωραίο το lore και η περιοχή στην οποία βρίσκεται και πώς φτάνεις εκεί παρά το ίδιο. One Reborn, μουσική. Ανάλογα πώς το βλέπεις. Μουσική, φίλε μου. Δεν τη θυμάμαι καν. Μουσική. Αδιάφορη. Ούτε εγώ. Αδιάφορη. Ούτε εγώ, μπορεί να είναι αδιάφορη τελείως. Αδιάφορη και θα επιμείνω να βάλουμε ένα 4 εδώ πέρα στα αρχίδια μας. Και... Στα αρχίδια μας. Είσαι λίγο επιθετικός. Είμαι λίγο. Μυρίζω ένα bias στον αέρα. Και πάμε στο lore, το οποίο lore είναι σημαντικό. Άντε πως περνάμε έτσι, οκ, πάμε στο lore. Πάμε στο lore, φίλε μου. Πάμε. Lore έχει full. Είναι ένα δημιούργημα των μαγισσών εκεί πέρα που βλέπεις. Πέφτει στην ουσία το γεννάει, ρε φίλε, το κόκκινο φεγγάρι. What the fuck. Και ναι, είναι ωραίο. Και οι προσευχές, ας πούμε, που βλέπεις απ' έξω να προσκυνάνε όλοι, να βλέπεις ότι όλη αυτή η περιοχή είναι μες στη σκάτιλα. Η χοροδία που ακούς, η οποία είναι στην ουσία οι προσευχές που κάνουν για να το δημιουργήσουν. Έχει lore, έχει lore. Θα βάζα ένα 8. Έχει μεγάλο lore, 8 θέλω, συμφωνήσω ακριβώς. Ωραία, και πάμε moveset. Έχει κινήσεις. Έχει κινήσεις. Δεν μπορώ να πούμε ότι δεν έχει κινήσεις. Έχει τις σφαλιάρες. Έχει σπαστικές κινήσεις. Ξερνάει. Σφαλιάρες, μαλακίες. Ξερνάει. Έχει δύο τύπους ξερατού κιόλας. Ξερνάει μια που είναι πιο μικρή περιοχή. Η εμβέλεια, και μια ναι. που ξερνάει και πλημμυρίζει, ξέρω εγώ, όλη την περιοχή. Ισχύει. Όλο το αρίνα. Και άμα βάλεις και τις μάγισσες που έχει, είναι και τα χτυπήματα που σου κάνουν. Ναι, μπράβο. Άμα δεν σκοτώσει τις μάγισσες, φορτίζουν και arcane. Μπράβο, ακριβώς. Οπότε είναι... Έχει ένα πλούσιο moveset. Έχει. Θα το έβαζα... Πώς να βάλουμε, 7? Ένα 7, ας πούμε. Ναι. Και πάμε στο boss arena. Το boss arena... εντάξει. Είναι ωραίο. Είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίο. Έχει και δύο επίπεδα. Έχει τις μάγισσες πάνω στα μπαλκόνια που το μπαφάρουν. Ακριβώς, η αρχιτεκτονική του κτηρίου είναι πολύ ωραία επίσης. Είναι... Και είναι και από κάτω, ας πούμε, το θέαμα που έχει, ρε παιδί μου, με το φεγγάρι και τα μπαλκόνια που έχει έτσι ένα μέγεθος. Άμα το δεις και από ένα συγκεκριμένο σημείο, είναι τα σπίτια δεξιά-αριστερά με τις μάγισσες. Στο κέντρο αυτό το πλάσμα και από πίσω το κόκκινο φεγγάρι. Είναι πολύ ωραίο. Πολύ ωραία εικόνα. Ένα 7, ένα 6. 6 σε λίγο αυστηρός, θα βάλω 7, συμφωνήσω. Θα βάλουμε ένα 7 και θα πάμε στο design του. Που το design του είναι what the fuck. Άμα μου πεις κάτω από 9, δεν ξέρω. Θα πω, ρε φίλε, ότι είναι πολύ ενδιαφέρον το design του. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το design του, ρε φίλε, είναι... Δεν ξέρω πού να αρχίσω και πού να πιάσουμε. Είναι what the fuck το design του. Ναι, αυτό ακριβώς. Που, κοίτα, αντικειμενικά σε σκέψη δεν είναι πολύ δύσκολο να ενώσεις στην ουσία πεθαμένους ανθρώπους. Ναι, αλλά είναι και πάλι το αποτέλεσμα είναι ακραίο και θα συμφωνήσω, θα βάλουμε ένα ή 8 ή 9. Θα μπορούσε να είναι και πολύ πιο, πώς το πω, θα μπορούσε, πώς το πω, όταν είναι πιο ανθρώπους πεθαμένους, ναι, αυτό. Ναι. Μπορεί να έχει πολλά αποτελέσματα. Το design το δικό του είναι... Ισχύει. Δεν θα μπορούσε να το βγάλει σε πολλές περιπτώσεις. Δηλαδή ξεκινάει, έχεις ένα τυπά, ο οποίος είναι ένα σκελετό, ο οποίος είναι μισοζωντανός πάνω. Νομίζω ότι είναι αυτός το κύριο μέρος του σώματος, αλλά δεν είναι αυτός. Είναι απλά ένας τυπάς άκυρος. Και μετά ξερνάει. Έχει δύο πράγματα σαν χέρια, πόδια, είναι άκρα, δεν ξέρεις τι είναι καν. Τα κεφάλια πάνω στο σώμα, τα κόκαλα δεξιά-αριστερά. Δεν ξέρω, είναι το design του αντριχιστικό σε επίπεδο αηδίας. Ναι. Γάμισε τα. Δεν μπορώ να πω. Εγώ δυσκολευόμουν να καταλάβω ποιο είναι το μπροστά και ποιο είναι το πίσω μέρος. Ακόμα να μου πεις μπορεί να σου πω και λάθος. Όντως, είναι γάμισε τα. Όποιος το σκέφτηκε. Πίσω έχει έναν άλλο ανθρωπόμορφο πράγμα που είναι σαν γυναίκα με μαλλιά, είναι ουρά, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Δεν ξέρω πραγματικά. Στην αρχή δεν ξέρεις ποιο είναι το μπροστά και το πίσω. Ακόμα δεν ξέρω. Είναι λίγο περίεργο. Λοιπόν. Οπότε ένα 9 design θα το βάλουμε, ναι.
Συμφωνώ. Το έβαζα. Εξέλιξη μάχης. Εντάξει. Κοίτα, αν ας πούμε η στρατηγική σου είναι να σκοτώσεις, ας πούμε, πρώτα τις μάγισσες και μετά να κατέβεις κάτω να του γαμίσεις, έχει μία, πώς να το πω, αποκτάει δύο διαστάσεις. Αλλά... Εγώ αυτό έκανα, ας πούμε. Ναι, και εγώ αυτό έκανα προφανώς. Νομίζω οι περισσότεροι αυτό θα κάνουν. Οι περισσότεροι, αλλά δεν νομίζω ότι έχει κάτι παραπάνω, ρε φίλε, μετά. Δηλαδή... Το μόνο που κάνει ότι το ξερνάει πιο πολύ στο χώρο, το πλημμυρίζει. Αυτό, μπράβο. Είναι πιο aggressive πάλι. Ναι, είναι λίγο πιο aggressive. Αυτό δεν έχει κάτι φοβερό. Ναι, ένα ναι. 6. Ένα εξαράκι θα συμφωνήσω. Ωραία. Και θα πάμε στο Celestial Emissary. Ή στα Celestial Emissary. Ή τέλος πάντων στα στρουμφάκια, όπως τα λέω εγώ. Τα οποία, ρε φίλε, έχουν σημασία εκεί που είναι. Έχουν lore. Δηλαδή στην ουσία είναι δημιουργήματα από πειράματα. Ναι. Ήταν πριν άνθρωποι, όπως ήμασταν και εμείς. Τώρα εντάξει, σαν boss το συγκεκριμένο, μπουρδίτσα κιόλας. Δεν ξέρεις. Ναι. Πάμε να πούμε για τη μουσική του. Δεν τη θυμάμαι καθόλου. Αν υπάρχει. Δεν θυμάμαι καθόλου. Θα συμφωνήσω, θα βάλουμε ένα 4, όπως βάλαμε και πριν. Επίσης να πω ότι το One Reborn πήρε 41 βαθμούς και το Dark Beast Pearl πριν πήρε 35, γιατί ξέχασα να το αναφέρω. Και πάμε τώρα στο lore του Celestial Emissary. Όπως είπα, ναι. Είναι πειράματα, ρε φίλε. Ωραία. Συνδέεται λίγο με τις όλες τις φρικαλαιότητες που γίνονται εκεί στη Γιάρναμ. Συνδέονται με τη Ιωσέφκα, συνδέονται με τη Lady Μαρία. Αλλά... Έχει αρκετό lore. Ναι, αλλά δεν... Είναι αυτό που είπες, συνδέεται με άλλα πράγματα. Δεν είναι ότι έχει δικό του, ας πούμε, πώς το πω, origin, ας πούμε. Δεν είναι Father Gascoigne. Ναι, όχι, δεν θα... Ωστόσο, πώς το πω. Ωστόσο, έχει σημασία. Δηλαδή, εγώ θα του βάζα ένα 7-8. Ναι. Ένα 8. Τώρα εσύ μου λες, θα το βάλεις 8, αλλά θέλεις να μου πεις ότι δεν έβαλα τον Gascoigne που το βάλαμε 7. Έχεις δίκιο. Θα βάλουμε 7. Κοίταξε, περίμενε. Θέλω να πω ότι όντως δεν έχει κάποιο... Κοίταξε όμως, τα Celestial Emissary είναι σαν να λες το ένα στρουφάκι, δηλαδή, πώς θα το εξηγήσω, πώς θα το πω. Σαν το καθένα ξεχωριστά προφανώς δεν έχει lore, όλα μαζί είναι που έχουν τη σημασία. Ναι, ναι. Οπότε δεν μπορούμε να κρίνουμε το συγκεκριμένο που ήταν το μεγάλο, ας πούμε. Έχεις δίκιο, ναι. Οπότε δεν είναι lore του boss, είναι lore του τέρατος, ας πούμε. Του είδους του, μπράβο, ακριβώς. Αυτό. Οπότε νομίζω, κοίτα, 8... υπερβολικό. 8 θα έβαζα. Νομίζω. Ξέρεις τι, βάλαμε και 8 στη Witch of Hemwick όμως. Και εδώ πέρα τα Celestial Emissary συνδέονται με τη Lady Maria, συνδέονται με την Ιωσέφκα άμεσα. Να, ισχύει. Ωραία, θα πάμε με το 8. Βάλαμε, μπορούσα να βάλω 8. Ίσως και 7, άμα θες, δεν θα είχα πρόβλημα. Θα κρατήσουμε το 8 και θα πάμε στο moveset. Ωραία. Το οποίο moveset... εντάξει, στην αρχή σου πάνε τα αρχίδια γιατί πρέπει να βρεις ποιο είναι το κεντρικό. Αλλά... Εξέλιξη μάχης είναι αυτό. Εξέλιξη μάχης αυτό που λες. Ναι, δεν έχει αυτό. Θέλω να σου πω ότι απλά σε κυνηγάνε και σε βαράνε. Δεν έχει κάποιες κινήσεις. Μετά απλά βαράει. Δεν θυμάμαι αν έχει. Νομίζω δεν έχει. Εκτός αν απλά δεν το βιώσαμε. Πουνίδια και σε κάνουν απλά overwhelm επειδή είναι πολλά. Ναι, και μετά είναι αυτό με το arcane που αποκτάει. Ναι. Το οποίο arcane είναι γαμισέτα. Αλλά αυτό ξέρω εγώ δεν έχει και κάτι. 3, 4. Boss Arena. Είναι το πάνω μέρος του Grand Cathedral. Ναι, αυτό δεν έχει κάτι ιδιαίτερο. Έχει κάτι λουλουδάκια, εντάξει. Είναι νέος κήπος. Ναι. Έχει ένα νεκρό εκεί πέρα. Εντάξει. 5. Θα το βάζαμε. Και πάμε στο design. Το design, εντάξει, ξέρω, στρουμφάκια είναι, ρε φίλε. Είναι... Βασικά, κοίτα. Δεν έχουν κακό design. Έχουν έτσι ένα alien-like στυλ. Ναι. Νομίζω ότι φαίνεται αρκετά στην εικόνα που έχουμε δημιουργήσει άνθρωποι για τους εξωγήινους, ξέρω εγώ. Ναι, που στην ουσία αντικατοπτρίζει κατά κάποιο... Αντικατοπτρίζει. Ναι, ακριβώς. Αυτό που... Αντικατοπτρίζει. Ναι. Λάθος. Αυτό που είναι. Οπότε, πώς θα το πω, είναι πολύ accurate, ρε παιδί μου. Σαν design, θεωρώ. Ναι. Είναι ωραίο. Δεν κακό. Αλλά είναι έτσι, δεν θα λέγαμε ότι είναι και κάτι ιδιαίτερο. Ψιλομέτριο θα βάζανε 7, ας πούμε. Και 6, μη σου πω. Ένα 6, ναι, συμφωνώ, 6.
Και πάμε στην εξέλιξη μάχης, η οποία δεν έχει καμία εξέλιξη. Απλά αποκτάει το arcane σε μια φάση. Ξέρω εγώ. Εντάξει. Η εξέλιξη μάχης θα σου πω ποια είναι. Μπαίνεις μέσα, είναι 15, βαράς και δεν ξέρεις, βλέπεις και δεν χάνεις ζωή. Μετά ξαφνικά ένα χιτάκι. Η δικιά μου εμπειρία τουλάχιστον ήταν αυτή. Βαρούσα, δεν βλέπω να χάνει ζωή. Ξαφνικά όπως βαράω, βλέπω ξαφνικά να έχει χάσει κάποια ζωή. Ανακάλυψη στην Αμερική. Ναι, μέσα τώρα ώρα πιο βάρισα τώρα και ήταν αυτό που έχει ζωή. Οπότε και όταν το δεύτερο phase γίνεται μεγάλο. Ναι, μεγαλώνει. Δηλαδή, στην αρχή είναι μικρό, αλλά μετά παίρνει τη μεγάλη μορφή στο δεύτερο phase. Οπότε υπάρχει μια εξέλιξη της μάχης. Ναι, συμφωνώ σε αυτό. Δεν υπάρχει. Και μετά στο τρίτο phase παίρνει και το arcane. Οπότε τουλάχιστον 6, μπορεί και 7 θα έβαζα. Θα συμφωνούσα, θα έβαζαν 7 έτσι, γιατί ας πούμε πανικοβάλλεσαι και λίγο ρε παιδί μου. Ναι. Να βρεις ποιο στο διάλογο είναι. Ναι, είναι λίγο περίεργο. Και για να προετοιμάσαι ότι γίνεται μεγάλο. Θα βάλουμε ένα 7. Και θα αποκτήσει 34 βαθμούς. Και πάμε στην βασικά Εμπριέτας Daughter of Cosmos. Oh my god, ένα boss. Από αυτά που μου έχουν μείνει, από αυτά που με δυσκόλεψαν πάρα πολύ, παίζει να είναι για μένα το πιο δύσκολο boss στο main game. Τουλάχιστον είναι από προσωπική μου εμπειρία αυτό που με δυσκόλεψε περισσότερο. Έχει πολύ ωραίο design θεωρώ. Αλλά εντάξει, πάμε να τα πούμε πιο συγκεκριμένα, ξεκινώντας από τη μουσική. Εκτός αν θες να πεις κάτι εσύ πριν ξεκινήσουμε να βαθμολογούμε. Κοίτα, θα συμφωνήσω, αλλά δεν είναι στο main game το Υπηρέτας. Δεν χρειάζεται για το lore, είναι optional boss. Ναι, εννοώ ρε παιδί μου ότι δεν είναι στο DLC. Αλλά main game εννοείς στο DLC, προφανώς, ναι, το πήρα εγώ σαν main game ότι εννοούσε στο. Όχι, είναι από τα bosses τα οποία δεν είναι main, είναι optional, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Ναι, όχι, είναι πολύ ωραίο boss. Έχει πολύ lore, έχει πολύ ωραίο design. Η μουσική, δεν θυμάμαι, αλλά θυμάμαι ότι μου άρεσε. Τώρα δεν ξέρω τι λογική βγάζετε σε αυτό. Η μουσική είναι πολύ ήρεμη. Είναι πολύ ήρεμη. Ναι. Είναι σαν χαλί. Θυμάμαι ότι είναι από τα πιο δύσκολα bosses που είχα αντιμετωπίσει εγώ τουλάχιστον. Δηλαδή, σίγουρα στο main game νομίζω ότι μπορώ να το πω και το πιο δύσκολο που εμένα μου είχε φανεί. Συμφωνώ. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Ναι, νομίζω, πρέπει να σκεφτώ. Νομίζω ότι ναι, άμα βγάλουμε το DLC από τη μέση, είναι το πιο δύσκολο boss για μένα στο παιχνίδι μόνο του. Συμφωνώ. Game. Απόλυτα συμφωνώ. Δεν δυσκολεύτηκα σε κανένα άλλο boss τόσο πολύ όσο σε αυτήν. Συμφωνώ. Δεν το λέω σε φάση ότι μου πήρε και 3 μέρες. Όχι, αλλά έριξες κάποια tries. Ναι, όχι, έριξα αρκετά tries, 20-30 σίγουρα. Αλλά κανένα άλλο boss δεν με δυσκόλεψε τόσο πολύ σε αυτή. Λοιπόν, η μουσική της είπαμε ότι λειτουργεί έτσι σαν χαλί ρε παιδί μου πιο πολύ, δεν είναι ότι ούτε ότι είναι κάτι ιδιαίτερο, αλλά εξυπηρετεί αυτό που είναι. Ναι. Νομίζω ότι ταιριάζει ας πούμε και με το όλο feeling που έχεις για την όλη φάση και για την κατάσταση και για το που βρίσκεσαι. Θα έλεγα ότι είναι καλή. Ακριβώς. Θα βάζα ένα 6-7. 6 δέχομαι. 6 το δέχεσαι και πάμε στο lore. Λοιπόν, σε 8-9, να τα πούμε ρε φίλε στεγνά. 8-9, πες μου τώρα. 9, θα πω 9. Ωραία, πάμε στεγνά. Εντάξει, είναι ο Great One που έχει μείνει στον κόσμο των ανθρώπων, που τον έχουν παρατήσει. Δεν έχει μείνει φίλε, στην ουσία φυλακισμένος είναι. Αυτό είναι ακόμα χειρότερο. Ναι. Είναι ο Great One που παράτησαν στον κόσμο των ανθρώπων, είναι μόνη της. Και λέω της γιατί λέει Daughter of Εμπειριέτας. Ακριβώς. Οπότε είναι φαντάζομαι κόρη. Daughter of Cosmos, ναι. Ακριβώς. Είπα Daughter of Εμπειριέτας. Ναι, δεν πειράζει. Sorry. Οπότε γενικά δεν νομίζω ότι υπάρχουν πολλά πράγματα να πούμε και να δικαιολογήσουμε για το lore το 9. Και να πούμε έτσι ότι φυλάει κατά κάποιο τρόπο εκεί μέσα στην περιοχή που είναι, φυλάει και το... Όχι άγαλμα, το altar αυτό εκεί που μπορείς στην ουσία να αναστήσεις την Annelise. Ναι, τη βασίλισσα του Kane Hearts. Ναι, οπότε γενικά είναι full ωραίο. Ναι, όχι. Είναι full ωραίο. Και πάμε στο moveset της, το οποίο μαλάκα και τι δεν έχει. Μόνο, ξέρω εγώ, λέιζερ από τον ουρανό δεν πετάει. Τα πετάει και αυτά. Τα πετάει βασικά και αυτά. Να σου τα πετάει και αυτά αυτό το face. Έχεις δίκιο. Εντάξει, το moveset... Θυμάμαι αυτά τα laser ήταν
ο λόγος που μου πήρε τέτοιες προσπάθειες, ρε φίλε, πραγματικά. Δηλαδή, προσπαθούσα, έβαζα στολές, έβαζα ρούνους, προσπαθούσα να μειώσω το damage που τρώω από το arcane της. Αυτό με σκότωνε, δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Είχα μάθει, τόσο όσο το είχα παίξει, είχα μάθει τον boss απ' έξω νοκαουτά, μέχρι να φτάσει τρίτο phase, που εκεί πέρα με τα arcane με πλάκωνε. Ναι ρε, εκεί έχει arcane, έχει charge attack, έχει swipes, έχει jump, έχει ξερνάει, τα πάντα έχει. Γάμισέτα είναι. Ναι. Θα βάζα 10 στο moveset, αλλά πρέπει να... Δεν θα βάζα καν. Θα σου πω. Ωραία, ή 9 θα του βάζα, αλλά πρέπει να βάλουμε κάπου ή στο design ή στο moveset το γεγονός ότι ρε φίλε έχει λίγο περίεργο hitbox. Λίγο έως πολύ περίεργο hitbox. Κακό hitbox εννοείς. Ναι, αυτό εννοώ. Είναι λίγο σας. Αυτό είναι... Το κακό hitbox δεν είναι θετικό. Όχι, δεν είναι. Αυτό λέω. Πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας ή στο design, αν και το design... Στο moveset. Αυτό hitbox είναι θετικό. Οπότε για μένα δεν είναι 10 γι' αυτόν ακριβώς το λόγο. Είναι 9, αλλά ό,τι μου πεις εσύ. Ούτε 9 δεν είναι. Δεν έχει τόσο πολύ... Πώς το πω ρε φίλε, γκάμα. Δηλαδή, ωραία, πάμε από την αρχή. Το πρώτο phase σου παίζει σφαλιάρες με τα πλοκάμια. Ναι. Τι άλλο κάνει? Ξεχνάω. Νομίζω έχει και το charge attack. Αυτό παίρνει στο δεύτερο phase νομίζω. Όπως και να έχει. Έχει σφαλιάρες με πλοκάμια. Πάμε δεύτερο phase. Charge attack. Τι άλλο έχει δεύτερο phase? Πηδάει. Πηδάει. Ναι. Δεν θυμάμαι αυτό. Charge πάνω σου. Ξερνάει. Βαράει το κεφάλι στο πάτωμα. Θυμάμαι το ξερνάει σίγουρα, το κεφάλι το θυμάμαι που το κάνει. Θυμάμαι την πιο σπαστική κίνηση από όλες, στο τρίτο phase που σου ανοίγει εκείνο το. Πώς το πω. Την άβρα γύρω της. Ναι, ναι. Και τρως και poison. Ναι, αυτό λες, ναι, σωστά. Ναι, έχει την κίνηση. Εντάξει, και πάλι θέλω να πω, έχει πολλές κινήσεις. Δεν θα βάζα 9 όμως, θα βάζα 8 εγώ. Ωραία. Θα πάμε με το 8, φίλε μου. Εγώ έχω θέμα με το hitbox, οπότε δεν με νοιάζει πάρα πολύ. Είναι λίγο άδικη. Boss Arena. Να βάλουμε ένα 10 να το κλείσουμε το θέμα. Μαλάκα, βάλουμε 10 και θα κλείσουμε και το επεισόδιο. Είσαι στο υπόγειο του Grand Cathedral. Είσαι σε ένα μέρος το οποίο είναι μια φυλακή για ένα Great One. Σπηλιά της κατά ίδια. Λίμνη, σπηλιά, έχει νερά, αχάρωματα δεξιά, είναι τα μισά κρεμισμένα. Άρρωστο. Έχει το altar πίσω. Έχει μια τρύπα πάνω και τη βαράει το φως της όπως μπαίνεις μέσα και κοιμάται. Και πας και ναι, όλο αυτό το σκηνικό που μπαίνεις μέσα και τη βαράει το φως. Ανατρίχια στον τρόπο που τα λέμε. Άστα. Ναι. Είναι ακραίο. 10. Άντε γεια. Πάμε design. Δεν ξέρω τι να πρωτοπώ για το design. Θες πάλι στεγνά 9 ή 10? Έλαντε. Κοίτα, θα βάζα 10. Τα φτερά. Το κεφάλι που έχει σκάσει. Το κεφάλι θα πάμε πρώτα. Πού να αρχίσουμε? Δεν ξέρω πού να αρχίσουμε. Για μισέτα. Τα φτερά θες, το κεφάλι θες. Πάμε το κεφάλι που είναι σαν... Δεν ξέρω. Είναι ακραίο. Καταρχήν εγώ να πω ότι από τη δική μου εμπειρία πρώτη φορά που μπήκα μέσα στην αρένα, εντάξει προφανώς είχα την εμπειρία, είχα καταλάβει ότι πρόκειται για boss αυτό που βλέπω και έτσι όπως την έβλεπα από μακριά ρε φίλε, μου βγάζε ένα feeling ότι είναι δράκος, αλλά στην ουσία τη βλέπεις ανάποδα. Δηλαδή, έτσι όπως την έβλεπα ξαπλωμένη, τη βλέπεις ξαπλωμένη πλάτη και έχει τα φτερά και λέω μαλάκα είναι δράκος, να σου γαμίσω. Και μετά γυρνάει το κεφάλι και βλέπω αυτό το πράγμα και λέω what the fuck. Και εγώ το ίδιο νόμιζα. Να είναι αλήθεια, γιατί μπαίνω μέσα και νομίζω μαζί είμαστε σε κλείσω όταν έπαιζα το boss και σου λέω μαλάκα δράκος αυτός. Ναι, ναι, ακριβώς. Ναι, και εγώ το ίδιο είχα, την ίδια εντύπωση είχα. Είναι πολύ απόκοσμη. Είναι πολύ ωραίος ο σχεδιασμός. Συμφωνώ με το 10 και πάμε παρακάτω. Θα μπορούσα να αναλύσουμε λίγο κομμάτι το design άμα θες. Όπως, για πες. Παιδί μου, τα φτερά, τα οποία δεν είναι φτερά, δεν έχουν. Δεν μπορεί να πετάξει. Ναι, δεν είναι ακριβώς. Πώς το πω. Δεν έχει δέρμα, δεν είναι όντως φτερό όπως ο δράκος. Είναι απλά. Κατάλαβες τι θέλω να πω. Ναι, σαν κόκαλα τα οποία προεξέχουν. Είναι απλά σαν κόκαλα, τα οποία δεν είναι ακριβώς κόκαλα και βέβαια. Και κρέμεται λίγο δέρμα της, ας πούμε. Ναι. Ναι, είναι αντιχιαστικό. Τα πλοκάμια που έχει. Από πίσω, ισχύει. Το σώμα της. Το κεφάλι που είναι σαν ένα. Σαν μπρόκολο είναι. Σαν μπρόκολο. Το κεφάλι της που είναι, ρε παιδί μου, ένα μάτι το οποίο είναι, ξέρω, σαν να έχει ανοίξει και να βγαίνει η μπάλα του ματιού, ξέρω εγώ, έξω.
ξέρω, είναι πολύ αντριχιαστικό, αλλά εμένα ρε φίλε, όταν μπήκα μέσα πρώτη φορά, πέθανα γιατί ήθελα να δω το πώς το χορτάσω το design του. Ναι, είναι και ωραία η μάχη. Αν εξαιρέσει το... Arcane. Όχι, το hitbox. Ναι, οκ, εντάξει. Ωραία. Αλλά πάντως ναι, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι, συμφωνώ, είναι πολύ ωραίο. Εξέλιξη μάχης. Έχει μία εξέλιξη. Έχει όντως μία εξέλιξη. Δεν είναι κάτι που να πεις αλλάζουν πολλά πράγματα. Αλλάζει το moveset, γίνεται πιο aggressive. Δεν είναι κάποια άλλα πράγματα, ναι, αυτό. Ένα 6-7 θα έλεγα, ναι. Βάλε 7. Βάζουμε 7 και παίρνει 50 στα 60. Πρώτη θέση, αν δεν κάνω λάθος, μέχρι τώρα. Ναι, πρώτη θέση ακριβώς. Και πάμε τώρα στην αμυγδαλή ή στην αμυγδάλα. Άλλο ένα optional boss σε μια optional περιοχή. Σε μια πολύ γαμημένη περιοχή. Πολύ γαμημένη περιοχή. Όσο γαμημένη και τον boss. Το αγαπημένο μέρος του Μιγιαζάκη. Όντως. Τα Poison Swamps. Αυτό δεν το ήξερα. Σίγουρα, εντάξει, δεν ξέρω αν είναι από τα αγαπημένα του. Αν είναι το αγαπημένο του, αλλά σίγουρα του αρέσει πάρα πολύ, το βάζει σε όλα τα παιχνίδια. Αυτό ισχύει. Ναι, έχει πρόβλημα. Δεν έχω παίξει τα υπόλοιπα παιχνίδια, απλά έχω δει μερικά βιντεάκια και λέει το Poison Swamp δεν λείπει από κανένα παιχνίδι. Αυτό ισχύει. Οπότε φαντάζομαι εγώ ότι θα του αρέσει πολύ αυτό το πράγμα. Ναι, του αρέσει. Είναι σταντεράκι αυτό. Λοιπόν, πάμε στη μουσική της κατευθείαν. Εμένα δεν μου θυμίζει κάτι η μουσική της. Θυμάμαι απλά ότι έτσι προσθέτει κάτι στην όλη εμπειρία του boss. Αλλά δεν είναι ότι, ξέρω εγώ, είναι κάτι το οποίο θα σου μείνει, ας πούμε, σαν μουσικό θέμα. Ναι. Άμα σου πω τι θέμα με κάνουν, θα μου πεις. Άρα θα βάλουμε ένα 4 ή 5. Θα βάλω ένα 4. Απλά δεν είναι τόσο, ας πούμε, hit. Ναι. 4 η μουσική του αμυγδάλα. 4. Και πάμε στο lore. Lore αμυγδαλής, φίλε. Εντάξει, εγώ τουλάχιστον δεν ξέρω κάτι συγκεκριμένο. Ωστόσο, μόνο και μόνο που, ας πούμε, τη συναντάς παντού και ότι είναι ένας Grade 1 ο οποίος είναι έτσι λίγο περίεργος. Αυτό είναι νομίζω ένας Grade 1 ο οποίος έχει κάποιο παραπάνω ενδιαφέρον στους ανθρώπους από ό,τι οι υπόλοιποι. Ακριβώς. Και είναι παντού διασκορπισμένη εκτός από το Nightmare που τη συναντάς εκεί πέρα. Εντάξει, δεν έχει κάποιο ιδιαίτερο lore. Εγώ επειδή δεν ξέρω, δεν το έχω ψάξει συγκεκριμένα για αυτήν, αλλά και δεν νομίζω ότι έχει κάτι ιδιαίτερο, θα βάζα ένα 5. Αν συμφωνήσεις και εσύ. Ναι, συμφωνώ. Εγώ δεν ξέρω κάτι παραπάνω έξω από αυτά που πες και εσύ, οπότε δεν νομίζω ότι. Δεν έχω κάτι να προσθέσω. Καταλήγουμε λοιπόν στο 5 και πάμε στο moveset της. Ωραία. Το οποίο moveset της. Πάντως υπάρχουν, βλέπεις παντού, έτσι. Πριν πάμε στο moveset, υπάρχουν παντού. Δηλαδή υπάρχουν και σε αγάλματα στο Grand Cathedral απ' έξω. Υπάρχουν και οι ίδιες οι αμυγδάλες γύρω-γύρω στη Χιάρναμ. Ναι, πιστεύω ότι είναι από τους Grade 1. Να βάλουμε ένα 6. Θα βάλουμε ένα. Συμφωνώ, μπορεί να την ειδική. Είναι από τους Grade 1 οι οποίοι φανερώθηκαν, επειδή μου, στους ανθρώπους ότι. Υπάρχουν αυτό. Ναι, αυτό ακριβώς. Δηλαδή η παρουσία της είναι αισθητή, δεν είναι ότι κατάλαβες. Συμφωνώ απόλυτα. Το moveset της τώρα έχει μια ποικιλία. Έχει μεγάλη ποικιλία. Έχει τα arcane της, έχει τα swipes της, έχει τα slam της. Έχει grab, αν θυμάμαι καλά. Νομίζω έχει grab. Έχει κάτι arcane που αποκτά μετά. Έχει grab, εντάξει, σιγά που δεν θα έχει. Ναι, σιγά που δεν θα έχει. Έχει ενδιαφέρον moveset. Και το ενδιαφέρον της όλης υπόθεσης είναι ότι όλα αυτά γίνονται με τα χέρια της. Και το μόνο safe zone περίπου, αν δεν αρχίσει να πηδάει στον αέρα, είναι τα πόδια της. Που όμως, αν πεις ότι θα παίξω κάτω από τα πόδια της, κοντά στα πόδια της δηλαδή, και θα τη βαράω από εκεί για να πεθάνει, δεν θα τη σκοτώσω σε μια εβδομάδα. Οπότε αναγκαστικά πρέπει να παίξει μπροστά της. Το οποίο είναι δύσκολο. Νομίζω βαράει και το κεφάλι της κάτω. Αν θυμάμαι καλά. Κάτι κάνει. Ναι, το βαράει, το κάνει. Αυτό το κάνει. Επίσης, προσπαθώ να μην μπερδεύω αυτή τη στιγμή το αμυγδάλα από το main game και το dungeons. Παρόμοια είναι από ό,τι θυμάμαι. Το moveset. Ναι. Να σας πω κάτι, είμαι λίγο επιφυλακτικός για το grab attack. Δεν θυμάμαι αν έχει ή όχι. Τέλος πάντων, ωραία. Έχει όλα τα υπόλοιπα. Ωστόσο, και το moveset της δεν είναι ότι μπορείς να το αποφύγεις. Πώς να το πω, άμα καθίσεις κάτω από τα πόδια της, κάτω από την κοιλιά της βασικά για δίπλα στα πόδια της, γιατί δεν της κάνεις damage. Ναι. Εξώς δεν της κάνεις damage, τρως και αδέσποτες από τα χέρια της. Πίσω χέρια. Δηλαδή, ναι, ρε φίλε, από τα μεσαία χέρια. Αλλά ρε φίλε, να σου πω κάτι, και μερικές φορές αυτές οι σφαλιάσεις που τρως από τα χέρια εκείνα είναι λίγο, τις νιώθω άδικες. Δηλαδή, σαν το hitbox να μου κάνει λίγο κόλπα. Ναι, ισχύει. Σαν να μην είναι πρώτη φάω.
Οπότε γενικά το να παίξει από κάτω δεν είναι καλή ιδέα. Αν και είναι σίγουρα πιο ασφαλής, αλλά δεν κάνεις damage και τρως και τσάμπα. Όχι, αλλά ναι, είναι αυτό που θα σκεφτείς πρώτη φορά που θα μπεις μες στον boss, ρε φίλε. Εγώ αυτό έκανα, ας πούμε. Ναι, είναι πολύ λογικό. Δηλαδή, τώρα να σου πει ο άλλος πρέπει να τη βαρέσει το κεφάλι για να τη κάνει το maximum damage. Ρε φίλε, πώς θα τη βαρέσει το κεφάλι? Δηλαδή, πρέπει να κάνει συγκεκριμένο attack για να ρίξει το κεφάλι της κάτω για να την πετύχει. Στάκερ θέλει, ναι. Ναι, οπότε εντάξει, θεωρώ ότι έχει ωραίο. Αν βαρέσει τα πόδια της, δεν κάνει damage, πρέπει να βαρέσει τα χέρια για να φάει στάκερ. Ναι. Για να πέσει το κεφάλι κάτω, να βαρέσει το κεφάλι, να κάνει damage και όλο αυτό την αρχή. Ναι, είναι ένα μοτίβο. Πάντως θεωρώ ότι έχει ωραίο moveset, έχει ένα ενδιαφέρον. Έχει ποικιλία σίγουρα. Σίγουρα ένα 7 θα είναι δίκαιο. Συμφωνώ απόλυτα. Ναι, και 8 θα έβαζα. Ας κρατήσουμε το 7. Αλλά εντάξει, καλό είναι και το 7. Boss Arena. Εντάξει. Ωραίο είναι, δεν είναι κακό. Είναι μια ανοιχτή περιοχή. Άμα ήταν πιο κλειστή, θα έβριζα το Miyazaki. Σίγουρα. Εντάξει, είναι μια. Εντάξει, δεν είναι τόσο μονότονη όσο του Dark Beast Pearl. Ναι. Που είναι απλά. Είναι πάλι πιο ωραία η περιοχή πριν φτάσεις εκεί παρά όταν φτάσεις εκεί. Νομίζω. Ναι, αλλά και εκεί ωραίο είναι εκεί πέρα. Λέμε, έχει, πώς θα το πω, το πέτρινο τέτοιο, το πύργο από πίσω. Ο πύργος δεν θυμάμαι αν έχει κάτι. Νομίζω έχει ένα item μέσα, αλλά δεν είμαι και σίγουρος. Πρέπει να έχει ένα έτοιμο ο πύργος. Θέμα ότι κάτι είχε, δεν θυμάμαι. Νομίζω κάτι έχει ο πύργος, αλλά θέμα. Λοιπόν, άκου. Επίσης μπαίνεις μέσα και δεν τη βλέπεις στην αρχή. Προχωράς προς το πύργο και σκάει πάνω από το πύργο. Μπαμ! Τρως jumpscare. Αυτό, εντάξει. Ένα μέτριο boss arena είναι, ρε φίλε. Ναι. 6. Ένα εξαράκι θα το έβαζα, ναι. Πιο ωραία είναι η περιοχή της πάλι. Πρέπει να κάνουμε, μου φαίνεται, βαθμολογία της περιοχές. Και πάμε τώρα στο design της. Το οποίο design της φαίνεται ότι είναι εμπνευσμένο ξεκάθαρα από τον εγκέφαλο και από την αμύγδαλη και τα σχετικά. Ναι. Και είναι επίσης εμπνευσμένο και από αράχνες. Εννοείται. Εντάξει. Είναι περίεργη. Νιώθω μια αγάπη για τις αράχνες από το Miyazaki. Ναι, οπότε φαίνεται. Και δεν είμαι σίγουρος αν μου αρέσει αυτό ή όχι. Βασικά είμαι σίγουρος ότι δεν μου αρέσει αυτό. Διορθώνω. Συμφωνώ. Ούτε εμένα μου αρέσει. Δεν μου αρέσουν οι αράχνες και δεν μου αρέσει και η συμπάθειά του προς τις αράχνες. Αλλά για να πούμε λίγο στο θέμα του design, είναι πολύ περίεργο design. Περίεργο, καλό περίεργο. Δηλαδή, οριακά βλέπω τα μισά boss που βλέπω, ρε φίλα, στο αυτό το game είναι πώς τα σκεφτήκανε, πώς τα σχεδίασαν. Είναι πολύ εξωγήινο και αυτό. Ναι, σίγουρα εντάξει, συμβολίζει το Credit One, φίλε, δηλαδή. Ναι, συμφωνώ. Είναι ένα on εκτός το πραγματικό των ανθρώπων. Οπότε. Αλλά ναι, εντάξει, δεν έχει κάτι να πεις τι φτιάξανε, είναι σαν ένα. Δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω. Σαν το Τζόγκα θα το LOL είναι. Ναι, ισχύει. Όντως μοιάζει. Απλά εμένα μου αρέσει, ρε παιδί μου, το γεγονός ότι έχει ονομαστεί αμυγδάλα. Ακριβώς γιατί είναι εμπνευσμένη από την αμύγδαλη και πώς να σου το πω, ρε παιδί μου, είναι σαν ένα nightmare. Το γεγονός ότι συνδέεται με την αμυγδαλή, που στην ουσία είναι μια ομάδα νευρώνων, ρε παιδί μου, του εγκεφάλου, που αυτά σχετίζεται, ρε παιδί μου, με τα συναισθήματα, με το φόβο. Κατάλαβες. Μ' αρέσει αυτό, ναι, ότι έχει έμπνευση από αυτό. Οπότε εντάξει, δεν θα βάζα και 10, αλλά ένα 8 νομίζω μπορεί να το παίρνει. Το ξέρεις τι. Ή 7. Εντάξει. Το 7 δέχομαι, θα σου πω το 8 γιατί μου κάθεται λίγο. Το 8 δεν μου κάθεται ωραία γιατί, ρε φίλε, είναι, πώς το πω, είναι λίγο μονότονο. Δηλαδή, πέραν από το κεφάλι και όλο αυτό που λες και την αμυγδαλή και το σώμα της, δηλαδή, είναι ένα μονόχρωμο boss με 6 χέρια, 2 πόδια, μια ουρά. Δηλαδή δεν έχει κάτι για να πω. Ξέρεις, κατάλαβες τι εννοώ. Συμφωνώ. Είναι λίγο μονότονο, είναι λίγο αυτό. Οπότε ένα 7 είναι καλά. 8 είναι λίγο παραπάνω από ό,τι θα. Εντάξει, ναι, οκ. Εντάξει, ωστόσο. Και μετά στη δεύτερη φάση, τρίτη φάση νομίζω είναι που κόβει τα χέρια της. Για να το ακόμα πιο ωραίο το design της. Ναι, εξέλιξη μάχη είναι αυτό. Αυτό, μπράβο, αυτό θα έλεγα τώρα. Στην εξέλιξη μάχης ακριβώς αυτό συμβαίνει. Αποκτάει νέα moves, γίνεται πιο aggressive, κόβει τα χέρια της, arcane μαλακίες. Έχει μια εξέλιξη. Η οποία ωστόσο δεν είναι κάτι το οποίο δεν έχει ξαναδεί, αλλά είναι ωραίο που κόβει τα χέρια της και τα χρησιμοποιεί σαν όπλο. Ναι, είναι σίγουρα κάτι που δεν περιμένεις. Ναι. Εγώ τρόμαξα στην αρχή, λέω εντάξει, πόσο range πια αυτό το boss. Έλατε. Ναι, πραγματικά. Δηλαδή είχε και τα χέρια που είναι τεράστια και σε φτάνει μέχρι το ξέρω και όπου. Έχει το arcane που σε επιτυχαίνει και αυτό από μακριά. Μετά κόβει και τα χέρια της στα πίσω και λες εντάξει, πού θα φτάσει πια. Τι range του έχουν βάλει.
Αλλά ναι, όχι, συμφωνώ, έχει ωραία εξέλιξη μάχης. Πιάνει και το Arcane στο τέλος, βγάζει και τα χέρια. 8. 8 νομίζω ότι είναι λίγο γενναιόδωρο. Εγώ θα βάζα ένα 7. Εφταράκι. Δηλαδή και η Εμπριέτας, εντάξει, μην χαθεί η Εμπριέτας. Αμυγδάλα λοιπόν 37 βαθμοί. Και πάμε... Η Εμπριέτας δεν κόβει τα χέρια της όμως. Εντάξει, κάνει άλλα πράγματα. Καμάει. Λοιπόν, Μίκολας, ο αγαπημένος σου. Μίκολας, host of the nightmare. Αυτό το παλικάρι, άμα ήμουνα ο χαρακτήρας που χειριζόμουν στο παιχνίδι, θα τον πιάνω από το λαιμό και τον πλάκα στα μπουκέτα, ρε φίλε. Ναι, συμφωνώ. Πραγματικά. Ας πάμε μετά σε αυτό. Είναι στη μάχη. Είναι ο κλόουν, ρε φίλε, της υπόθεσης, ναι. Στη μουσική θα πάμε. Μουσική. Η μουσική. Είναι ωραία η μουσική. Εμένα μου άρεσε. Και εμένα μου άρεσε. Δεν έχει κανένα ιδιαίτερο σκορ, αλλά. Ξαναλέω. Ναι. Δεν τη θυμάμαι καν. Αλλά θυμάμαι ότι μου άρεσε πάρα πολύ και σίγουρα έκανε το boss το έδινε ένα καλύτερο τόνο. Ναι. Και νομίζω ότι είναι ωραία φτιαγμένη γιατί είναι και ένα boss το οποίο είναι λίγο puzzle και έχει αυτό το κυνηγητό και την όλη φάση. Οπότε, πώς να το πω. Ναι. Εξυπηρετεί και αυτό το κομμάτι, αλλά και τη μάχη όταν φτάνετε μέσα στο δωμάτιο. Και είναι ωραίο αυτό. Δηλαδή, πώς να το πω. Και σαν χαλί όταν λέει αυτά τα δικά του και τα τρελά. Ναι, αυτό το πιανάκι που έχει είναι πολύ ωραίο. Εμένα μου αρέσει. Δηλαδή θα του βάζα ένα 7. Ναι. Συμφωνείς? Συμφωνώ. Καβάζουμε 7. Και πάμε τώρα στο lore. Τι να πεις για το lore? Εντάξει, ο τύπος είναι αυτός που δημιούργησε το School of Mensis. Είναι ένας από τους διαχωρισμούς της εκκλησίας. Ναι, ακριβώς. Το συναντάς μετά το When Reborn πεθαμένο και στην ουσία είναι παγιδευμένο σε εκείνο το nightmare που έχει δημιουργήσει και όταν το σκοτώνεις στην ουσία σου λέει ότι μπρο ξυπνάω και θα βρεθώ στην πραγματικότητα οπότε στην ουσία θα πεθάνω. Ναι. Το οποίο είναι full γαμάτο. Έχει όλη αυτή τη σύνδεση με τον Κος που στην ουσία τον παρακαλάει ρε παιδί μου να του δώσει μάτια στην ουσία για να... Έχει ένα audience. Ακριβώς. Να το βοηθήσει λίγο να πάρει δύναμη. Ναι, το ότι ας πούμε έχει ακόλουθους και φοράνε αυτό το cage στο κεφάλι τους για να επικοινωνούν με τους Great Ones. Είναι ωραίο. Έχει πολύ πράγμα το lore. Ναι, έχει. Πιστεύω λοιπόν ένα 8-1-9 δεν θα το δικούσα. Συμφωνώ, 1-9 θα το βάζα. 9 λες. 9. Πάμε 9, ο Μίκολας είναι 9. Moveset. 2 κινήσεις έχει. Να μιλήσω. Να έχει το μου. Βασικά ψάματα. 3 κινήσεις έχει. Έχει την πουνιά. Να μιλήσω ή να φάμε μπαν? Τι να φάμε μπαν, μίλα, πες τα όλα. Μιλήσω ελεύθερα, θα φάει μπαν το κανάλι, τρίτο επεισόδιο. Άστο. Μία που σου ρίχνει μπουκέτο. Έχει μία το Όγκουρο Εμπριέτας και το άλλο με τα στεράκια που είναι στη δεύτερη φάση. Ναι. Το οποίο του γαμιέται η μάνα. Αυτά τα 3 έχει, δεν έχει κάτι άλλο. Εγώ θεωρώ ότι. Κοίτα, έχει ωραίο moveset από την άποψη ότι 2 κινήσεις που κάνει είναι ωραίες. Αλλά δεν έχει κάτι άλλο. Ναι, δηλαδή, ειδικά στην πρώτη μάχη, το πρώτο phase, κάνει μόνο το Όγκουρο Εμπριέτας που είναι τα πλοκάμια στην ουσία που σε πετάει. Ναι. Αν δεν έχει. Τα μπουκέτα τώρα δεν θυμάμαι ότι έριχνε. Ρίχνει, άμα είσαι κοντά του, ρίχνει και ένα μπουκετάκι. Ωραία, και πες και ρίχνει και ένα μπουκέτο. Η πρώτη μάχη είναι full μονότονη, δεν έχει κάτι φοβερό. Δεύτερη μάχη είναι λες και του έχει ανοίξει τις πύλες του κόσμου και αποφασίζει ότι έχει 15 κινήσεις παραπάνω. Τι πας. Όντως. Μην μιλήσω για το arcane που έχει και να έχει να βρίζω. Λέγεται A Call Beyond, λέγεται αυτό. Τώρα το A Call Beyond, λοιπόν, φίλε μου, που το θυμήθηκες μόλις, είναι ο λόγος που έπαιξε αυτό το boss στον Key+3 γύρω στις 10 φορές. Ναι. Πήγε ένα ρολόι όλο το boss fight. Όλο το boss fight ρολόι. Πρώτο phase κυνηγητό γύρω-γύρω πάνω. Πρώτο phase σκοτώνω γρήγορα, ανεβαίνω από την άλλη. Μπαίνω στο άλλο δωμάτιο, κάνω τρόπο πάνω. Ναι, γιατί ξέρεις ότι άμα τη φας γεμάτη είσαι one shot. Ποια γεμάτη, και μισή δεν τη φας. Είσαι one shot. Δηλαδή έμπαινα μέσα, έπαιζα τον boss και στο δεύτερο phase. Ναι. Και απλά όταν αποφάσισε να μου κάνει το arcane. Ήμουν νεκρός. Ο μόνος τρόπος, αν θυμάσαι καλά, για να το αποφύγεις είναι να κάνεις perfect dodge μέσα, προς τα αυτόν. Ναι, εγώ δεν το είχα καταλάβει. Δεν θυμάμαι τώρα αν το είχα βρει αυτό ή όχι. Αλλά ρε φίλε, ειλικρινά, όταν το έπαιζα, δεν θυμάμαι βασικά να το πες μετά ή αν το κατάλαβα τα τελευταία plays. Νομίζω μου το πες. Μετά που το σκότωσα. Αλλά φίλε, εγώ δεν έβρισκα τρόπο. Δηλαδή, τόζαρα δεξιά, τόζαρα αριστερά, τόζαρα έτρεχα μακριά, πήγαινα κοντά. Ό,τι και να έκανα, πάντα έτρωγα μία σίγουρα. Ναι. Και άλλαζα στολές, άλλαζα ρούνους, φάρμαρα να ανεβάσω τη ζωή μου, το vitality. Δηλαδή, έκανα αυτό το πράγμα με το arcane του, μου είχε σπάσει τα νεύρα. Ακραίο, όντως. Και θυμάμαι... Αλλά έχει
το moveset του στη δεύτερη φάση, ειδικά επική. Δηλαδή κατεβαίνεις κάτω, πάνε σε πιέσεις απευθείας με το grab attack. Ναι. Εντάξει, κοίτα, ωραίες επιθέσεις από άποψη, ας πούμε, animation, ξέρω, και τα λοιπά, και το lore των επιθέσεων, ας πούμε. Ναι. Αλλά πρώτα απ' όλα γάμο το σπίτι του σε κάνει one shot, και δεύτερον δεν έχει και κάτι άλλο, έχει αυτά τα τρία που βέβαια εξυπηρετούν και το τι είναι σαν, πώς το πω, σαν boss, ας πούμε, ότι είναι ένα μπαστάρδι και μισό, οπότε στην ουσία θα σου κάνει μόνο αυτά γιατί αυτά ξέρει. Ναι. Ωστόσο, ναι. Εγώ ένα 7. 7, ας πούμε 7. Και πάμε boss arena. Η γνώμη μου. Αυτό τώρα, να σου πω κάτι. Είναι, καταρχήν, θεωρείται boss arena όλη η εμπειρία που τον κυνηγάς. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Ναι. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Συνέχισε. Θεωρώ ότι, κοίτα, την πρώτη φορά είναι πολύ confusing. Μπορεί να σε μπερδέψει, θα σου σπάσει τα νεύρα. Αλλά ρε φίλε, άμα το σκεφτείς όλο μαζί αυτό, εμένα τουλάχιστον μου αρέσει. Δηλαδή είναι πολύ ωραίο και έχει αυτή την ομίχλη, ας πούμε, στο δάπεδο και είναι ωραίο. Η χώρη μέσα που κλείνεται αυτός δεν έχει κάτι ιδιαίτερο, είναι 4 τείχοι. Αλλά όλο αυτό, το κυνηγητό, εμένα μου αρέσει και νομίζω ότι οφείλεται στο γεγονός ότι έχει φτιαχτεί έτσι boss arena. Και είναι και έτσι φτιαγμένη για να σε μπερδέψει κιόλας, γιατί προφανώς είναι σαν γρίφος η όλη φάση. Δηλαδή, εγώ θα του βάζα καλό βαθμό. Ναι. Εγώ κοίτα, θα πω ότι είναι σίγουρα μοναδικό. Είναι κάτι καινούργιο που δεν υπάρχει γενικά στο παιχνίδι άλλο παρόμοιο σαν αυτό. Mm-hmm. Αλλά το βλέπω θετικά. Δηλαδή, και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το puzzle. Μ' άρεσε ότι πρέπει να βρει ότι ξέρω, πρέπει να τον κυνηγήσει με συγκεκριμένο δρόμο για να πάει σε εκείνο το δωμάτιο κλπ. Ότι άμα το στριμώξει, έχει καθρέφτε το οποίο μπορεί να ξεφύγει. Mm-hmm. Ακριβώς. Δηλαδή, αν πάρουμε πώς αρένα όλο το κομμάτι, που θεωρητικά όλο το κομμάτι είναι, γιατί σε εσένα σε βάζει από την αρχή που μπαίνει στο fog. Mm-hmm. Από την αρχή είναι όλο αυτό. Οπότε εγώ θα βάζα 10 μόνο και μόνο γιατί είναι μοναδικό, είναι καινούριο και έχει πολλά στάδια, ρε φίλε. Δηλαδή, κατάλαβες τι θέλω να πω. Ναι, συμφωνώ, φίλε, και εγώ 10 θα βάζα. Οπότε θα βάλουμε 10 και θα πάμε στο design του. Ναι. Το οποίο, εντάξει, φοράει τα ρούχα του School of Menses και το κρανίο. Το κρανίο, βασικά το cage αυτό στο κεφάλι του. Και είναι άνθρωπος, κατά τα άλλα, δεν έχει κάτι άλλο. Νομίζω ότι σαν ιδέα, ωστόσο, αυτό με το cage είναι πολύ ιδιαίτερο. Ναι, αυτό ακριβώς. Δεν είναι απλά ότι φοράει ένα κλουβί για μόστρα, είναι ότι το φοράει προς επικοινωνία με τους Great Ones. Αυτό, μπράβο, αυτό είναι το ωραίο. Εμένα, όταν τον είχα δει πριν φτάσω στον boss, που τον βλέπεις μετά το One Reborn, που τον βλέπεις σε εκείνη την αίθουσα που είναι όλοι αυτοί οι μαθητές και τα λοιπά. Όλα τα κλουβιά εκεί πέρα. Μ' άρεσε. Δηλαδή αυτή η εικόνα μ' άρεσε. Οπότε μπορώ να πω ότι ο σχεδιασμός του μ' αρέσει, παρόλο που δεν είναι, ας πούμε, ξέρω εγώ. Ναι, δεν είναι κάτι φοβερό και κλειπισμένο. Απλά, ρε παιδί μου, ναι, έχει κάποιο λόγο που είναι έτσι. Αυτό, ναι. Θα του βάζα ένα 8, ας πούμε. Επί στο 8, το βλέπω επικές. 7, 8, πάμε 8, φίλε μου. Δεν θα σε χαλάσω εγώ. Μια χαρά. Ωραία. Και πάμε στην εξέλιξη μάχης, η οποία, ρε φίλε, κοίτα. Κοίτα, να σου πω κάτι. Αν πάρουμε όλη την εμπειρία, τον κυνηγάς και αυτά, είναι πολύ γαμάτο. Πολύ ωραία ιδέα. Ναι. Οπότε νομίζω ότι είναι και μοναδικό. Έτσι όπως να το πάμε. Ναι. Αυτό, δηλαδή το εξέλιξη μάχης είναι ότι πρέπει να το κυνηγήσεις. Εντάξει, είναι πολύ απλό μετά όταν το βάλεις στο δωμάτιο και στο πρώτο και στο δεύτερο. Είναι πολύ απλό. Δηλαδή δεν έχει κάτι, είναι απλά ένα plain boss arena το οποίο είναι plain boss fight. Αλλά μέχρι να φτάσει εκεί είναι όλο μοναδικό και πολύ ωραίο. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να το βαθμολογήσουμε έτσι. Συμφωνώ. Και να πούμε ότι δεν είναι απλά ότι το κυνηγάς, ρε παιδί μου. Δηλαδή έχει και τους σκελετούς ενδιάμεσα, μπορεί να χαθείς γιατί είναι οι όρφοι πάνω κάτω ίδιοι. Μετά εμφανίζει σκελετούς. Και στο New Plus 3 οι σκελετοί σκάνε damage. Ναι, αυτό. Σκάνε πολύ damage. Και εμφανίζει και σκελετούς μέσα στην αρένα που τον πολεμάς μετά. Ναι, οπότε και αυτό. Έχει, ρε παιδί μου, επίπεδα η μάχη. Δεν είναι ότι είναι μονοκόμματο, παρόλο που το moveset του είναι μονοκόμματο. Οπότε εγώ θα έλεγα 9-8. 8-9. Ναι. Βάλε 9. Θα βάλουμε 9 και ο Μίκολας αποκτάει 50 στα 60 βαθμολογία και πάμε στην Μέργκο. Βασικά όχι στη Μέργκο, στην Wet Nurse της Μέργκο. Μέργκος Wet Nurse λοιπόν. Το κατά κάποιο τρόπο τελευταίο boss στις περιοχές που έτσι όπως το αισθάνεσαι ότι το παίζεις πρώτη φορά. Είσαι σε φάση εδώ τελειώνει, ας πούμε. Αλλά δεν ξέρεις τι σε περιμένει μετά. Εντάξει, είναι η Μέα της Μέργος, της νεογέννητης κόρης της Γιάρναμ. Πού ξέρεις αν είναι κόρη ή γιος? Έλαντε, δεν ξέρουμε. Το παιδάκι της, τέλος πάντων. Ό,τι είναι αυτό. Το παιδί.
Και πάμε τώρα στη μουσική. Αυτήν. Τι έχεις να πεις για τη μουσική? Βασικά, να κάνω μια σημείωση. Δεν λέμε αν είναι κόρη γιος για να το παίξουμε φάση wow και misgender το παιδάκι. Είναι επειδή δεν υπάρχει gender στους Creative Ones. Και, ναι, ισχύει αυτό. Ο μόνος λόγος που είπαμε αυτή στην Επιριέτας είναι επειδή το λέει daughter of κόσμος. Ναι, ισχύει. Οπότε εκεί έχουμε μια ιδέα. Εδώ πέρα δεν ξέρουμε αν έχει φίλο ή όχι. Δεν ξέρεις τι είναι, ναι. Δεν ξέρεις βασικά τι είναι καν, γιατί μόλις έχει γεννηθεί και το σκοτώνεις. Ναι, τυπικά αυτό. Ναι. Λοιπόν, η μουσική του, η δική μου άποψη είναι ότι είναι ωραία. Έχει ένα ρυθμό. Έχει αυτό το καμπανάκι που ακούστηκε πιο πριν. Ναι. Αλλά είναι αυτό. Το οποίο όμως μου ταιριάζει πάρα πολύ σε όλο αυτό με το. Πώς θα το πω, όταν σβήνουν τα φώτα με αυτή. Που μαυρίζει όλο και εμφανίζονται δύο και σε κυνηγάνε να σε βαρέσουν. Μου ταιριάζει πάρα πολύ. Είναι πολύ ωραίο. Δηλαδή θα του βάζα ένα 7-8. Τώρα πες και εσύ ποια είναι η άποψή σου. Ένα 7. Εγώ θα σου πω. Η μουσική μου άρεσε πάρα πολύ γιατί ήταν σαν ένα generic ανανούρισμα. Ναι, μπράβο. Βάζει τα μωρά, επειδή μου να ακριβώς. Το οποίο θέλω να σημειώσω εδώ πέρα ότι την ίδια μουσική, όποιοι το έχουν προσέξει που έχουν παίξει το παιχνίδι, παίζει και η κόρη του Gascoigne όταν πλησιάζει για πρώτη φορά εκεί πέρα. Ισχύει. Όχι μόνο για πρώτη φορά, μπορεί και μετά, δεν είμαι σίγουρος. Ναι, απλά ακούς αυτή τη μουσική. Σίγουρα έχω ακούσει αυτή τη μουσική από την κόρη του Gascoigne. Συμφωνώ. Τώρα, στο δεύτερο phase, όχι δεύτερο phase, στην κίνηση που κάνει που σκοτεινιάζουν τα πάντα και σε κυνηγάνε μέσα σε σκοτάδια, εγώ προσωπικά το έλεγα πέφτει νύχτα στο Παλέρμο. Έτρεχα, δεν καθόμουν να παίξω μαζί της. Το θυμάμαι. Περίμενα να τελειώσει η κίνηση και έφευγα. Αλλά ταιριάζει πολύ ωραία στη μουσική εκείνη, γιατί αυτή η μουσική, παρόλο που είναι σαν ανούρισμα, είναι λες και όταν την ακούς μέσα στο σκοτάδι, νιώθεις ότι είσαι μόνος, ότι κάτι παραμονεύει, ξέρω εγώ, κάτι έχει σε περιμένει. Ναι. Ακριβώς. Και ειδικά όταν σου επιτίθονται τρία κόπιες της. 2 νομίζω είναι. 3 δεν είναι. Νομίζω οι 2 ή 3. Τέλος πάντων, εντάξει, οκ. Όσοι και να είναι, παραπάνω από μία. Ναι. Όταν έχεις παραπάνω από ένα άτομα και σου επιτίθονται μέσα στο σκοτάδι, είναι κάπως ανατριχιαστικό. Δηλαδή, από εκεί που ξεκινάει ένα ανούρισμα και λες, τι ωραία, χαλαρά, ξέρω εγώ, μποσάκι. Ξαφνικά σκοτεινιάζουν όλα, μέσα στο σκοτάδι ακούς αυτή τη μουσική, είναι τελείως διαφορετικό συναίσθημα. Ισχύει. Οπότε, πόσο είχες πει? 7 ή 8. Εγώ και 8 θα βάζα. Πάμε 8, φίλε. Και 8 μόνο και μόνο για αυτή την αλλαγή που σου είπα. Ότι από την αρχή που εσύ λες, εντάξει, είχα ένα ανούρισμα, θα είναι εύκολο πώς. Αυτό, μπράβο, ναι. Ναι, αυτό το είπα και εγώ. Δίνει μια διαφορετική χρειά σε αυτή τη μουσική, ρε παιδί μου. Ωραία. Το lore της τώρα, εντάξει, είναι σημαντική γιατί στην ουσία είναι η wet nurse της Mergo. Αλλά αυτό είναι δεν... και στην ουσία ο bodyguard της Mergo, του Mergo, ναι, του παιδιού. Αυτό δεν έχει κάτι άλλο. Ναι, ένα 6, ένα 7 για τη σημασία της απλά, ένα 6 ας πούμε. Ένα 6 που βάλαμε και στο Cleric Beast και πάμε στο moveset της. Το οποίο moveset της χαμώ τη μάνα της, έχει 100.000 χέρια με κάτι χατζάρια και σε βαράει μπροστά, πίσω, δεξιά, αριστερά, πάνω, κάτω, κάνει τα πάντα. Φίλε, εγώ είχα πονέσει την πρώτη φορά που είχα πάει εκεί. Δηλαδή, πώς θα το πω, είναι από τα bosses που σε βαράει και νιώθεις το hit, ρε φίλε. Κατάλαβα τι λες. Αλλά εντάξει, δεν έχει. Μπορώ να πω ότι συμμερίζομαι. Δεν έχει κανένα ιδιαίτερο. Ναι, κοίτα, αυτό πήγα να σου πω τώρα. Δεν μπορώ να πω ότι συμμερίζομαι το πόνο σου. Δηλαδή, εγώ το βγάλα όλες τις φορές που πήγαμε την πρώτη προσπάθεια. Ναι. Και αν όχι, μπορεί και δεύτερη. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά σίγουρα θέμα ότι δεν δυσκολεύτηκα ποτέ. Μπορεί απλά να κάνα μια βλακία να έκανα και να πήγα δεύτερη προσπάθεια. Ναι. Αλλά θέμα ότι δεν νιώσα κανένα άγχος, κανένα πόνο, κανένα τίποτα. Απλά οι κινήσεις ήταν πολύ το ίδιο και το ίδιο. Δηλαδή, μπορεί να σου κάνει ένα slash με τα σπαθιά. Αν θυμάμαι καλά, είχε εκείνο το slash το διαγώνιο. Καλά, ναι, λέω. Έχει ένα διαγώνιο και έχει και ένα που κάνει πάρα πολλά μπροστά. Αυτό το charge δεν είναι αυτό? Νομίζω όχι, είναι ένα άλλο. Αυτό που λέω είναι που κάνει πάρα πολλά μπροστά. Σαν κόμπο είναι. Ναι, μπράβο, που είναι τριπλό, δεν είναι? Ναι, ή τριπλό ή τετραπλό είναι που άμα. Μπράβο. Μπορεί να φύγει και μόνο. Έχει το άλλο. Ναι, έχει το άλλο το charge attack που σε παίρνει βάρνα με τα μαχαίρια. Σου κάνει μαχαιριές, slashes και προχωράει κιόλας κατά πάνω σου. Αλλά γενικά, ρε παιδί μου, είναι πολύ εύκολο να το τζάρεις. Δηλαδή δεν δυσκολεύτηκα καθόλου σε αυτά. Ναι. Δηλαδή απλά κάνεις ένα touch πίσω της και απλά τη βαράς, αυτή συνεχίζει μόνη της. Ναι, για το σημείο που έχει φτάσει και όλο δηλαδή το level που έχει φτάσει σαν παίκτη στο game, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο σίγουρα η τύπησα. Ναι. Αυτό είναι σίγουρα το λόγος που είναι εύκολο boss.
Θα βάλουμε ένα 6. Αλλά έχει πράγματα. Λέει 6-7 εκεί. 6. Boss Arena. 6 βάλαμε στη ROM. 6 βάλαμε στη ROM, εντάξει. Σίγουρα. Ναι, αλλά και η... Εντάξει, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Εκτός αν βάλουμε στην εμπειρία... Τη βάζει και το νύχτα, ρε. Αυτό θα σου έλεγα, το πάμε στην εξέλιξη Μάκης. Δεν είναι για το moveset του. Εντάξει, οκ. Boss Arena είναι ωραία, ρε φίλε. Μπαίνεις μέσα, κοίτα, είναι κενή. Οκ, αλλά έχει ας πούμε... Βλέπεις το καρότσι. Το καρότσι στη μέση, είναι ωραίο. Και νιώθεις ότι είσαι, γιατί είναι και ψηλά, το νιώθεις ότι είσαι κάπου, ρε φίλε. Σημαντικά, ας πούμε. Δηλαδή τουλάχιστον εγώ έτσι το ένιωθα. Και είναι και αυτό που τελειώνει και λες και σου γράφει ότι στην ουσία σκότωσε το Nightmare και αυτό που μπαγκάρει το game για 2 δευτερόλεπτα εκεί πέρα. Αυτά δεν έχουν να κάνουν με το Boss Arena, αλλά νομίζω ότι έχει σχετικά ok Boss Arena. Δεν έχει κάτι ιδιαίτερο. Ναι, αυτό. Αλλά είναι ωραίο. Είναι ένα 5-6, ας πούμε, για μένα. 6. Τόσο χτίσουμε για 6-7 θα βάλουμε. 7. Μου λέγεις αρέσει για ένα 6. Το δέχομαι, εντάξει, ένα 7 θα το βάλουμε. Και πάμε στο design της. Είναι μια Shadows of Yharnam σε steroids. Ισχύει, μόνο wetness δεν είναι και έχει και τα 100.000 σπαθιά και φτερά και... Λεπίδες. Είναι τρομακτική, είναι αντρεχιαστική. Είναι full, εγώ αν την βλέπω μπροστά μου δεν θα καθόμουν να τις μιλήσω. Σίγουρα. Θα βάλουμε ένα 8. 8 στο design, μ' αρέσει. 8 στο design, αρέσει, συμφωνούμε. Πάμε παρακάτω στην εξέλιξη μάχης. Εξέλιξη μάχης, φίλε, δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο πέρα από αυτό με το σκοτάδι, το οποίο όμως για εμένα είναι πολύ ωραίο. Ναι, όχι, είναι ωραίο. Αλλά δεν είναι ότι είναι κάτι φοβερό. Δηλαδή. Αυτό, μπράβο. Ένα 7, ας πούμε. Συμφωνώ, ένα 7 θα το βάλουμε. Μόνο και μόνο το σκοτάδι, ας πούμε αυτό. Και η Mergos Wetners παίρνει 42 στα 60 και πάμε στον πολύ αγαπημένο German The First Hunter. Να βάλω 10 σε όλα και να πάμε παρακάτω. Άμα σου πω, σκέφτηκα να σου πω το ίδιο τι θα μου πεις. Ναι, λογικό. Τι να πει κανείς για αυτό το boss, ρε φίλε. Δεν ξέρω τι να πρώτα πούμε. Πρώτα απ' όλα, τι να προσχολιάσουμε. Μουσική. Ναι, καταρχήν. Θα βάλουμε 9. Καταρχήν να πω ότι είναι αυτός ο ανάπηρος, ρε φίλε, που συναντάς στο όνειρο. Καημένος ο Γεράκος. Ο καημένος ο Γεράκος που σου λέει, ξέρω, κάνει αυτό, κάνει εκείνο το άλλο. Σου βοηθάει, σου λέει, ξέρω, μια συμβουλή που και που. Ναι, και μετά φτάνεις να σου λέει, ξέρω εγώ, να τελειώνεις με τη Mergos Wetners και να φτάνεις και να σου λέει, κούκλα, πήγαινε σε περιμένει στον κήπο Γκέρμαν. Και πας εκεί και σου λέει, μπρο, να σε σκοτώσω ή όχι. Έχεις δύο επιλογές. Ναι. Δεν να σε σκοτώσω εύκολα ή δεν να σε σκοτώσω δύσκολα. Και είναι σε φάση, τι έγινε, τι είναι αυτό τώρα. Και λες, όχι ρε φίλε, δεν θέλω να πεθάνω. Και μετά σηκώνεται αυτός πάνω, βγάζει χατζάρ και αρχίζει τις πουτάνες. Ναι. Τι να πει. Ωραία. Λοιπόν, μουσική. Δηλαδή, η κούκλα τυπικά σου λέει, πήγε να σε περιμένει να σου πει κάτι ο Γκέρμαν. Ναι, και όμως σου λέει, θες να πεθάνεις με τον εύκολο ή με τον δύσκολο τρόπο. Όντως. Να σε αποκεφαλίσω ή να σε σφάξω. Ή θες μάχη για να σφαγεί αργό θάνατο. Όντως. Αλλά η μουσική, θες να πούμε, τι να πούμε. Μουσική για μένα. Η νοσταλγία που μεταφέρει, που είναι του Γκέρμαν, η νοσταλγία που είναι πλέον μόνος του και δεν έχει κάποιον μαζί του που όλοι έχουν πεθάνει. Ναι, αυτή η νοσταλγία που σου αφήνει η λύπη. Ναι. Που σταδιακά, ρε παιδί μου, είναι σαν να σου δίνει μια ελπίδα. Ότι ξέρεις κάτι, όλα είναι καλά. Mm-hmm. Δηλαδή, παλεύεις και στην αρχή σου μεταφέρει νοσταλγία. Μετά σου λέει ότι όλα θα πάνε καλά, όλα είναι εντάξει. Πιο μετά στο δεύτερο phase. Δηλαδή, η μουσική είναι ένα emotional roller coaster. Ναι. Δεν ξέρεις τι να νιώσεις. Είναι perfection. Νομίζω ένα 9 μόνο και μόνο. Δεν βάζω 10 γιατί νιώθω ότι. Κοίταξε. Να σου πω κάτι. Βάλε 10 ρε φίλε. Θα βάλω 10 ρε φίλε. Εμένα είναι το αγαπημένο μου theme. Το λέω από τώρα. Είναι 10. Για μένα είναι απίστευτο. Αυτό που περνάει είναι. Κάθομαι και το ακούω χωρίς να βλέπω καν τη μάχη. Και κάνω εικόνα όλη τη μάχη. Γενικά το έχω δέσει πάρα πολύ με τον Bloodborne σαν theme αυτό. Και κάθε φορά που το ακούω ανατριχιάζω. Οριακά έχω βάλει τα κλάματα με αυτό το theme μερικές φορές. Δεν ξέρω γιατί. Άμα είμαι πιο συναισθηματικά φορτισμένος. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το theme. Τέλος πάντων. Πάμε στο lore. Τι να πούμε για το lore. Τι να πούμε για το lore. Θα πούμε 10 και φύγε. Λέει το όνομα του. The First Hunter. Ναι, κυριολεκτικά έχει σύνδεση με τον Willem, έχει σύνδεση με τον Lawrence. Με τον Κος, με τη Μαρία. Με τον Κος, τη Μαρία, τη κούκλα. Τι να πρωτοποιήσει αυτόν τον άνθρωπο. 10 φύγε. Όντως, συμφωνώ. 10. Δεν χρειάζεται να το αναλύσουμε, θα μας πάρει 10 χρόνια. Πάμε παρακάτω. Moveset, φίλε, κοίτα. Έχει πολλά πράγματα, αλλά δεν είναι ότι. Έχει πολλά πράγματα,
αλλάζει το moveset του όσο περνάει η ώρα. Εναλλάσσει κιόλας, δηλαδή δεν είναι όπως τον Gascoigne που πρώτα είναι το μικρό τέτοιο και μετά είναι το μεγάλο τσεκούρι. Εναλλάσσει μεταξύ ανοιχτού και κλειστού όπλου. Όντως. Οπότε δεν είναι ότι έχει ξεχωρίσει στα phases και λες εντάξει. Ναι, δεν έχει κάτι telegraphed. Είναι πιο πολύ πως θα ρολάρει η μάχη. Ναι. Ισχύει. Ναι, αυτό ακριβώς. Πώς βολεύει εκείνη τη στιγμή να σε παίξει. Αλλά... άμα μάχεσαι πολύ σου παίζει με το όπλο, ναι. Το οποίο σκάει το κολόπλο. Μπαφάρει μετά, έχει διάφορα. Ναι, ακριβώς. Κοίτα. 1-9, όλα αυτά, το αξίζει νομίζω. 9, Ο Λογκάριος είχε 9 όμως. 8 θα έβαζα. 8 θα βάζεις. Όχι, εγώ νομίζω ότι είναι παρόμοια μάχη. Και... Ο Λογκάριος νιώθω ότι έχει πιο πολλά πράγματα. Έχει πιο πολλά. Απλά, πώς να το πω, σαν μάχη, επειδή είναι Hunter vs Hunter και το κρατάνε έτσι πολύ στα επίπεδα του λογικού και στα επίπεδα του, πώς να το πω, φαίνεται επειδή μου ότι ο άλλος είναι βετεράνος. Και οι επιθέσεις που του έχουν βάλει είναι πολύ καλά διαλεγμένες για αυτό που είναι σαν σύνολο και δεν ξέρω αν θα μπορούσα να βάλω παραπάνω επιθέσεις. Τώρα εντάξει, μπορεί να γίνονταν λίγο πιο δημιουργικό, δεν ξέρω τι θα μπορούσα να βάλω. Απλά εγώ δεν νιώθω ότι επειδή ο Λογκάριος έχει πιο πολλές επιθέσεις, δεν μπορεί να νιώθει το πρωτοβόλο και αυτού είναι το ίδιο επίπεδο. Ναι, δεν είναι το ίδιο πράγμα βέβαια. Δηλαδή, πώς να το πω. Καταλαβαίνω πώς το λες. Ναι. Εντάξει. Αλλά δεν αλλάζει. Ωραία. Θα το αφήσουμε 8. Αν και διαφωνώ. Boss Arena. Θες να πάμε στην πλατεία να το λύσουμε, όπως είμαστε? Boss Arena, φίλε. Παίζει να είναι, αν όχι πιο ωραία, από τις πιο ωραίες στο game. Εύκολα 10. Πάμε παρακάτω. Wow, δεν έχω άποψη πλέον. Δεν έχεις. Ξαφνικά φτάσαμε στο αγαπημένο post του τυπά και δεν έχω καμία άποψη. Εγώ να βάλω τα 10 και φύγε. Φίλε, τι έχεις να πεις κάτι για το Arena? Έχω να πω ότι έχεις bias. Ναι. Αλλά το 10 συμφωνώ. Ωραία. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Τα λουλούδια είναι όλα γεμάτα. Να πούμε δύο λόγια. Το οποίο βέβαια να πούμε ότι δεν είναι, πώς το λένε, παρθενογένεση. Διότι και στο Sekiro υπάρχει. Και στο Sekiro υπάρχει. Το Sekiro είναι μετά από αυτό βέβαια. Αλλά το έχει κάνει πρώτος ο Kojima νομίζω σε κάποιο Metal Gear. Χωρίς να το έχω παίξει. Είμαι αρκετά σίγουρος ότι το έχει κάνει Kojima. Αλλά υπάρχει. Μάλλον του άρεσε πάρα πολύ το Miyazaki και το έκανε και στο Sekiro μετά. Η ίδια φάση είναι. Πάλι στην τελική μάχη. Ναι, ισχύει. Αλλά όπως και να έχει, είναι πολύ ωραίο η όλη αυλή εκεί πέρα, ρε παιδί μου, που είναι στο πίσω μέρος του. Του Hunter's Dream, είναι το φεγγάρι, ο κήπος, η τάφη. Καλά, πριν το φεγγάρι. Ξεκινάς με ένα κήπο με λουλούδια, το οποίο είναι ανθισμένα σε όλη την έκταση. Έχει κάτι σταυρούς που είναι σταυρωμένοι, ξέρω εγώ, οι μισοί, που ίσως να σταυρωθεί μερικοί Hunters. Γύρω από το κήπο με τα λουλούδια το περικλείουν και το κλείνουν τάφη. Ναι. Απέρατη τάφη. Και μέχρι, δεν ξέρω, είναι παντού. Δεν υπάρχει. Δηλαδή, όλος ο κήπος περιτριγίζεται από τάφους. Και να σου θυμίσω και τα pillars που βλέπεις εκτός του Boss Arena. Που είναι έτσι μακριά όπως τα βλέπεις, τα οποία είναι ακραία. Και είναι και το Blood Moon από πίσω. Το φεγγάρι που λες από πάνω, μπράβο. Δηλαδή είναι όλο, δεν ξέρω. Έβγαλε όλη μαεστρία. Ναι. Ναι, απλά έπρεπε να το πούμε και λίγο, μην πάμε 10 καλύχτα. Συμφωνώ, εντάξει. Design τώρα για πες. Δεν είναι όπως το lore που το περνάμε, γιατί άμα το ξεκινήσουμε θα λέμε για 2 ώρες. Όντως, έχεις δίκιο. Design. Εντάξει. Είναι ο πρώτος Hunter. Ότι πας μέσα στο level το game και ξαφνικά εμφανίζεται και μας λέει έλα της φας. Δεν ήμουν ανάπηρος. Ναι. Μας το έπαιζε, ξέρω εγώ, καημένος παππούλης με το μπαστούνάκι του και ξαφνικά σηκώνεται και μας σπάσει το ξύλο. Αλλά αυτό δεν έχει κανένα να κάνει με το design του, είναι το lore του, οπότε το design του, η στολή του μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι πολύ ωραία. Είναι αυτό το Old Hunter design. Αυτό. Εκεί που σηκώνεται το καροτσάκι με το δρεπάνι και σου λέει έλα να της φας. Ναι, holy fuck. Δηλαδή ότι πας είναι με ένα δρεπάνι και ένα πιστόλι, φοράει ένα καπέλο, έχει ξέρω εγώ μακριά άσπρα μαλλιά, είναι σαν το Grim Reaper. Ναι, μπράβο. Ειδικά ρε παιδί μου, άμα πετύχεις καλό angle, όταν κάνει την κίνηση που πετάγεται στον αέρα και με το δρεπάνι, άμα πετύχεις από πίσω το φεγγάρι είναι φοβερό. Ναι, ισχύει. Αλλά το design είναι πολύ ωραίο. Έχει αυτό το Hunter, το feeling, την άβρα.
Έχει ρε παιδί μου, πώς το πω, φαίνεται ότι έχει δει πολλά πράγματα. Καλά και κακά κυρίως. Έχει δει πολλές μάχες, πολλές φαγή, πολύ αίμα. Ναι, είναι σχισμένος ρε παιδί. Έχει καταφέρει να μην τον διαθύρει το αίμα, όμως. Ναι, παρόλα αυτά ισχύει. Και βγάζει και πόνο ρε παιδί μου, όλο αυτό που έχει περάσει με τη μαγεία. Ναι, ειδικά η μουσική αυτό το δίνει μεγάλη έμφαση. Το βοηθάει full, ναι. Η μουσική του είναι πραγματικά σαν να σου περιγράφει το lore του συγκεκριμένου. Ακριβώς, απόλυτα. Συμφωνώ. 9 θα βάζω το design. Συμφωνώ απόλυτα. 9 είναι στην ουσία 2 βαθμοί πάνω από του Fazil Casgoin που βάλαμε 7. Είναι πολύ δίκιο, θεωρώ. Και εξέλιξη μάχης λοιπόν. Εντάξει, κοίταξε, εξέλιξη μάχης δεν έχει κάτι φοβερό. Δηλαδή, πώς έχει 2 phases 3 ναι. Και απλά είναι απλά επιθετικός και τρώει ένα buff στο τρίτο phase και απλά κάνει πιο πολλές κινήσεις και πιο γρήγορα, ας πούμε. Ναι, νομίζω ότι πιο πολύ επηρεάζεται η εξέλιξη μάχης από την εξέλιξη που έχει και το theme του. Ναι, αυτό. Δεν θα βάζω πάνω από 7. 7-8 εκεί νομίζω 8 θα βάλουμε. 8 ή 7, διάλεξε. 7. Ας βάλουμε ένα 7 γιατί ο Λογκάριος είχε 8 και ο Γκέρμαν παίρνει 54 και βρίσκεται στην πρώτη θέση, αν δεν κάνω λάθος μέχρι τώρα. Πλέον, ναι. Φανταστικά. Και πάμε στο optional, είναι ας πούμε κρυφό βασικά είναι. Κρυφό τελευταίο boss, το οποίο είναι το Moon Presence ή αλλιώς Pale Blood ή αλλιώς ένα, δεν ξέρω τι σκατά είναι αυτό, τέλος πάντων. Mixed feelings για αυτό το boss. Για πάμε με τη μουσική ωστόσο να δούμε τι θα γίνει. Εγώ έχω να πω, σαν γενική μια εισαγωγή για το boss θα πω ένα κρίμα. Και πάμε λίγο πιο ειδικά στη μουσική. Okay, μουσική. Τη μουσική δεν τη θυμάμαι. Ούτε εγώ, αδιάφορη. 4. Όπα, αυρία, πάμε, γεια σας. 4, γεια σας. Λορ. 10. Χρειάζεται να πούμε κάτι. Ναι, δεν χρειάζεται ούτως. 10 είναι. Όχι. Όπως και να το κάνεις, σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει, 10. Moveset. Νομίζω ότι. Άμα σου πω, κοίτα, εγώ το πάλεψα μία φορά αυτό, δεν το θυμάμαι ιδιαίτερα. Νομίζω ήταν λίγο σαν Bloodstarved Beast on steroids. Είναι κάπως έτσι, ναι. Έχει μία επίθεση, θα σου πω. Έχει μία επίθεση, αν θυμάσαι καλά, η οποία είναι το grab attack του. Το οποίο σε πιάνει και σε τρώει, όπως κάνει στο cutscene, που στην ουσία άμα έχεις φάει τα umbilical, δεν σε σκοτώνει. Οπότε το ίδιο γίνεται και στη μάχη. Σε φτάνει στην ουσία να σε ένα HP, αλλά δεν μπορεί να σε σκοτώσει. Γιατί έχεις φτάσει στο ίδιο επίπεδο με αυτόν. Με αυτό, βασικά. Οπότε, μόνο και μόνο για αυτό. Sky, δεν ήταν που Sky, ξέρω εγώ, κάτι σαν laser, τι ήταν αυτά. Δεν θυμάμαι. Κομίτες, κάτι τον αέρα ερχόταν και σε βάρα και σε άφηνε ένα HP. Το grab ήταν. Νομίζω το grab είναι. Ή μπορεί να είναι αυτό που λες. Δεν θυμάμαι, αλλά πρέπει να είναι το grab. Τέλος πάντων. Είχε μια κίνηση που σ' άφηνε ένα HP, ό,τι και να γινόταν. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι κάτι ερχόταν από πάνω, φίλε, κάτι βάρα. Μπορεί να είναι και κάποια έκρηξη, δεν θυμάμαι τώρα. Αλλά μόνο και μόνο για αυτή την επίθεση, εμένα το moveset του θα πάρει ένα καλό βάθμο. Αλλά κατά τα άλλα δεν έχει κάτι άλλο. Δηλαδή απλά σέρνεται και. Όχι, σέρνεται, περπατάει και σε χτυπάει. Βάλε ένα 5 στη μουσική, γιατί θυμήθηκα ότι. Θυμάμαι ότι τον boss ήταν διάφορο, αλλά η μουσική ήταν ωραία. Οκ, το δέχομαι. Το κρατάμε 5 και στο moveset θα βάλουμε ένα 7 ή ένα 8. Βάλε 7. Θα βάλουμε ένα 7. Μην το ξεφτυλίσουμε. Boss Arena. Και το boss είναι το ίδιο, δεν μπορεί να βάλουμε από παρακάτω. Ισχύει, δεν μπορεί να βάλει παρακάτω. 10 και το design του. Το design του τώρα. Εντάξει. Φίλε, δεν ξέρω. Είναι αηδία. Μπορεί να μην είναι αηδία, αλλά είναι με την καλή έννοια αηδία. Ισχύει. Είναι αντιχαστικό είναι. Πώς το πω, σου προκαλεί τρόμο, σου προκαλεί φόβο. Ναι. Δεν θες καν, όχι να το δεις μπροστά σου, θες στον όνειρό σου να το δεις. Επίσης μου βγάζει αυτό το. Δεν θέλω καν να σκέφτομαι τη μορφή του. Όντως. Επίσης μου βγάζει αυτό το. Ότι. Πώς το πω, έχει ένα σχεδιασμό μπαστάρδιου, ρε φίλε. Που στην πραγματικότητα είναι. Θα του βάζα ένα 8. Ένα 7-8. Τι θες, 7-8. Ωραία. Το κρατάμε το 8 και πάμε στην εξέλιξη μάχης, η οποία δεν έχει καμία εξέλιξη. Καμία διαφορά. Η μόνη εξέλιξη που έχει είναι ότι σε αφήνει ένα HP και σου δίνει καταλάβεις ότι πλέον είσαι εσύ. Ναι. Αυτό. Είσαι στο ίδιο επίπεδο, δεν μπορεί να σε σκοτώσει. Είσαι great one. Και σκοτώνοντάς το και νομίζω απορροφώντας το, γίνεσαι πλέον το squid που είναι στο τέλος. Γίνεσαι ο εαυτός του στην ουσία. Κατά κάποιο τρόπο. Ναι. Θες να βάλουμε ένα 8. 6 θα βάζα. Πολύ. Το 6 είναι λίγο γιατί. Ωραία, θα βάλουμε 7 στη μέση. 7. Και φτάνουμε έτσι η βαθμολογία του Moon Presence να είναι 47 στα 60. Μια βαθμολογία βέβαια που δεν πιστεύω ότι το αντιπροσωπεύει, για να είμαι ειλικρινής. Διότι για μένα είναι λίγο. Ναι, για πες. Έχει ένα impact στο game. Έχει, εννοείται.
Μπορεί να είναι αδιάφορο σαν boss, αλλά η αδιαφορία που είναι σαν boss έχει. Πώς το πω. Είναι αυτή που το χαρακτηρίζει. Ναι, για κάποιο λόγο είναι αδιάφορο σαν boss. Κατάλαβες τι να πω. Ισχύει. Για κάποιο λόγο βασικά έχει βάλει άλλους να κάνουν τα πράγματα που πρέπει να κάνει αυτό. Ναι. Οπότε. Είναι σαν ένας βασιλιάς ο οποίος δεν έχει πολεμήσει ποτέ του και απλά βρέθηκε σε ένα θρόνο και έχει βάλει από κάτω όλους τους άλλους και τους διοικεί χωρίς να έχει ιδέα, ρε παιδί μου. Και όταν βρεθεί η στιγμή να πολεμήσει αυτός, θα τον δεις να τρέχει. Δεν έτρεξε, πολέμησε. Ναι, αλλά θέλω να σου πω. Εντάξει, προφανώς από ένστικτο θα κάνεις κάτι. Αν δεν μπορείς να τρέξεις. Ναι. Αλλά όπως και να έχει. Κοίτα, να σου θυμίσω βέβαια ότι αυτός είναι και grade one, δεν είναι άνθρωπος να ασχοληθεί με τις πόλεις, να ασχολείται με εμάς. Νομίζω πιο πολύ ήταν ότι δεν τον ενδιαφέρει να ασχοληθεί παρετέρω και ασχολήθηκε όταν έπρεπε παρά ότι μπορεί. Είναι βασιλιάς που βάζει πιονάκια για τους υπόλοιπους για να κάνουν τις δουλειές του. Αλλά όπως και να έχει. Αυτά ήταν τα bosses του main game, οι βαθμολογίες τους. Μπορεί να κάνουμε μια αναδιάταξη μετά, να το δούμε λίγο. Mm-hmm. Αλλά θα κάνουμε και ένα βιντεάκι, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, στο YouTube που θα είναι μια πιο γενική βαθμολογία, έτσι, ένα tier list. Θα γίνει και ένα τέτοιο, να είναι πιο πολύ σε ομάδες, ομαδοποιημένα, ας πούμε, τα bosses. Ωστόσο να πούμε ότι εδώ θα το κλείσουμε το επεισόδιο με τα bosses του main game, όλα, optional ή main, τέλος πάντων. Σε ένα επόμενο θα κάνουμε, που θα είναι λογικά ή το ίδιο ή πιο μικρό, θα δείξει γιατί υπάρχει μια ιδιαίτερη αγάπη για το DLC. Όπως καταλάβετε, στο DLC θα καταπιαστεί το επόμενο επεισόδιο, στο οποίο μπορεί να ξεκινήσουμε και λέγοντας σας τη βαθμολογία, την τελική, για τα bosses που βγάλαμε στο προηγούμενο και να δούμε μετά κλείνοντας όλη τη βαθμολογία μαζί και του DLC και του main game, οπότε συνολικά να δούμε ποιο είναι το καλύτερο boss για μας, ποιο είναι το χειρότερο και τα λοιπά, να καταλάβετε τέλος πάντων συνολικά ποια είναι η δικιά μας εικόνα για το game. Ακριβώς. Οπότε καλή συνέχεια από εμάς, ελπίζω να απολαύσετε το δεύτερο επεισόδιο. Ευχαριστούμε που μας ακούσατε μέχρι τώρα, όσοι μείνατε τέλος πάντων, και θα τα πούμε σε ένα επόμενο επεισόδιο του Pata Start. Γεια σας. Γεια σας.